Ευχαριστώ. Πήρε τη θέση η Ρούμι Σάντι, πάμε για την εκκίνηση δεύτερης υποδρομίας. Έχει δοθεί εκκίνηση. Έχει καλή εκκίνηση ο Αυγέας, ο οποίος προσπαθεί να πάρει την πρωτοπορία. Έρχεται όμως τώρα η Ρούμι Σάντι να διεκδικήσει και αυτή την πρωτοπορία με τον Αυγέα πάντως να είναι μπροστά. Η Ρούμι Σάντι τον ακολουθεί, ενώ στην εξωτερική είναι σε καλή θέση και η Τάλα. Η Ρούμι Σάντι παίρνει τώρα την πρωτοπορία, κοντά της, πολύ κοντά της. Η Τάλα έμεινε πίσω το Αυγέας, 10 μήκη πιο πίσω το επόμενο άλογο που είναι ο Ευρυσθέας. Με τη Ρούμι Σάντι να είναι ένα μήκος μπροστά από την Τάλα που την πιέζει, είναι κοντά της. Έμεινε 5 μήκη πιο πίσω ο Αυγέας. Τελευταίο 400, η Ρούμι Σάντι μπροστά, η Τάλα στη δεύτερη θέση κοντά της. Οι δύο φορβάτες μονομαχούν στη στροφή, πιο πίσω είναι ο Αυγέας. Η Τάλα φαίνεται να περνά από την Ρούμι Σάντι, μάλιστα καθαρά τώρα. Παίρνει την πρωτοπορία. Η Τάλα είναι 2 μήκη μπροστά από την Ρούμι Σάντι, πιο πίσω είναι ο Αυγέας. Η Τάλα είναι πολύ δυνατή και απομακρύνεται συνεχώς από Ρούμι Σάντι. Η finish κάνει ο Αυγέας πιο πίσω. Η Τάλα με πάρα πολλές δυνάμεις κερδίζει πάρα πολύ εύκολα την πρώτη νίκη. Ρούμι Σάντι στη δεύτερη θέση, Ευρυσθέας πιο πίσω. Πανεύκολη επικράτηση για την Τάλα. Η οποία κερδίζει πολύ εύκολα. Βλέπουμε τελευταία μέτρα που μακρύνεται συνεχώς. Με τον Μινά τον Κωνσταντίνο να πανηγυρίζει στα τελευταία 50 μέτρα. Η Ρούμι Σάντι στη δεύτερη θέση, ο Ευρυσθέας πιο πίσω. Βλέπουμε εδώ την νικήτρια Τάλα. Προπόνησης Μίλτου Μιλτιάδους με αναβάτη τον Μινά Κωνσταντίνου στην πρώτη νίκη της καριέρας της. Βλέπουμε τελικό αποτέλεσμα 5-4-2-3, 5-4-2-3. Βλέπουμε εδώ την νικήτρια Τάλα, την αναμένουμε και για τις αναμνηστικές φωτογραφίες. Την εύκολη νικήτρια. Της δεύτερης υποδρομίας. Το δίδυμο Τάλα Ρούμι Σάντι που προτάθηκε ως καλύτερο δήμο της συνάντησης μέσα από την εκπομπή αναζητώντας τον νικητή. Έχουμε εδώ την νικήτρια στις αναμνηστικές φωτογραφίες, όπως είπαμε, προπόνησης Μίλτου Μιλτιάδους με ένα βάδι τον Μινά Κωνσταντίνου. Πρώτη νίκη στην καριέρα της, η δεύτερη μόλις συμμετοχή της, θετικό μέρισμα 4 ευρώ. Βλέπουμε την επανάληψη, δεν είχε τόσο καλή κίνηση Ρούμι Σάντι. Είχε ο Αυγέας κίνηση καλή, πήρε την πρωτοπορία, έμειναν πίσω ο Ευρυσθέας και η Γιάνγκ Μαρία. Ρούμι Σάντι είναι μπροστά μας, την πιέζει από την αρχή η Τάλα. Μινάς Κωνσταντίνου γνωρίζει ότι αυτή είναι η αντίπαλός του, πιέζει από την αρχή, είναι κοντά στη Ρούμι Σάντι και από τη στροφή φάνηκε ότι ήταν πιο δυνατή και στο τέλος πήρε μια πολύ εύκολη νίκη.
Δούμε τα τελευταία μέτρα. Εύκολη επικράτηση για την Τάλα. Λοιπόν, αποτέλεσμα δεύτερης υποδρομίας 5-4-2-3, 5-4-2-3. Εμείς πάμε να δούμε συμμετοχή.